παιδιά ταξιδεύουν με το διαστημόπλαιο στον πλανήτη της Λύπης, όπου συναντούν ένα παιδάκι λυπημένο και καλούνται να απαντήσουν στην ερώτηση γιατί είναι λυπημένο το παιδάκι. Είχαμε διάφορες απαντήσεις, ότι οι γονείς του πήγαν διακοπές, ότι κάποιοι λένε ότι δεν είναι ωραίος ο πλανήτης του, επειδή η μαμά του και ο παπάς του δεν του αγόρασαν ένα πράγμα που ήθελε και κλαίει, και διάφορα. Πάμε στα μαθηματικά.